φιλμ, πολύ ζεστό, πολύ όμορφο. Και έτσι για να κάνω ένα μικρό σχόλιο όπως το αισθάνομαι, είναι και η απάντηση στην κρίση. Γιατί μέχρι τώρα πώς γινόταν οι δουλειές. Έρχονταν μια εταιρεία στον Δήμαρχο και έλεγε δώσ' μου λεφτά να φτιάξω ένα φιλμ. Έδινε ο Δήμαρχος λεφτά, γινόταν το φιλμ, γιατί πολύ πιο έγινε για τα σκουπίδια και ο επόμενος Δήμαρχος ήταν το ίδιο, τώρα είσαι σκουπίδια. Τώρα λοιπόν τι έχουμε, μια επιχείρηση, ψάχνει κρίση το καλύτερο, ζητάει τη συνεργασία του Δήμου, του εκάστοτε Δήμου και από εκεί πέρα ζει όλο το πάθος της ιδιωτικής δημιουργίας για να το απορροφηθεί. Νομίζω ότι παίξει τις κάνες αυτό. Έχει παίξει τις κάνες. Το τέλειο της παίξει τις κάνες. Και πραγματικά είναι πολύ σημαντικό και πάρα πολύ ωραίο και εμείς ως Δημοτική Αρχή είμαστε σε πραγματικά πολύ μεγάλη τιμή να αγκαλιάζουμε αυτές τις προσπάθειες, να ξαναθαρρύνουμε και να τις συζητούμε. Και επίσης να αναφέρω ότι εδώ είναι ο κύριος Μάινιγκερ, ο Ζώζος Μάινιγκερ, ο οποίος έκανε και αυτός ένα φιλμ για την κεφαλονιά της κρίσης. Είναι η Αλεξάνδρα Ικούλακ, Η Αλεξάνδρα Ικούλακ, η οποία μαζί, η Γερμανίδα, μαζί με το ΤΕΙ, θα έκανε ένα άλλο φιλμ για την κεφαλονιά που προβλήθηκε στο Βερολίνο. Και είναι και ο Λουκάτος στο Βερολίνο, στο World Trade Market, και ο Βασίλης ο Λουκάτος που έφτιαξε ένα καινούριο φιλμ, Invitation Spot, εγώ το ονόμασα για να το δικαιολογήσω στην Ευρωβουλή, ότι σας προσκαλούμε στην κεφαλονιά δηλαδή σε αυτό, το οποίο δείχνει την κεφαλονιά. Όπως είδατε μέσα από αυτό το φιλμ, έγινε με τόσο αγάπη για το νησί μας, η μουσική, οι εικόνες, και θα λέγαμε ότι ήταν πιο πάνω από το φαγητό. Τουλάχιστον με αυτή την τύπωση είναι εγώ και μπράβο, παιδιά, μπράβο σας, πραγματικά, με τους χαρητήρια. Ο λόγος δικός σας. Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω που του πάρει το λόγο ότι όντως από όσους έχουν βρεθεί εδώ και έχουν πάει σε εκθέσεις τουρισμού κλπ. Θεωρώ ότι ήταν μια εντελώς διαφορετική όψη της Κεφαλονιάς, κάτι που ξεφεύγει από τα στεγανά και τα δεδομένα που έχουμε μέχρι τώρα. Να πούμε ότι το συγκεκριμένο ημίωρο θα προβληθεί με άλλα 7 επεισόδια που είναι γυρισμένα στην Κρήτη, Ανόγια, Ρέθυμνο, Χανιά, στην Άπατο, στην Αρκαδία, στον πόρο του Αργοσαρονικού και στην Αθήνα. Και ένα ακόμα στην Μεσσηνία, Μεθόνη, Κορώνη και Πύλος. Γι' αυτό λέμε ότι να είμαστε καλά. Από το Σεπτέμβριο να ξεκινήσει για ένα δεύτερο γύρο που να, να έχει λιγότερο μαγειρική και να έχει περισσότερο σε τουρισμό, κουλτούρα, πολιτισμό κλπ. Θα τη στηρίξετε την προσπάθεια, τη νέα από Σεπτέμβρη. Θα τη στηρίξετε, συγγνώμη που επεμβαίνω, θα στηρίξετε τη νέα προσπάθεια. Πότε θα στηρίξω. Κάθε η προσπάθεια τη στηρίζουμε. Την επιζητούμε, την ενθαρρύνουμε και λέμε και ευχαριστώ. Λοιπόν, για να πρέπει να πούμε, Ευαγγελή μου, ότι να παίξει τώρα το τρέιλερ που έχει προβληθεί και στις Κάνες. Πρωτοβουλία, κάποια στιγμή το χειμώνα, παίρνει ο αδερφός του κύριου Στεφάνου, ένα μεσημέρι, εγώ τον γνώριζα, είχε πάει το τηλεφωνό μου και μου λέει ο κύριος Στεκάτος, λέω ναι, θέλω μου λέει ένα τζολιά, μια έξυπα, πήρα να καλύτερο τηλεφωνό, δεν σήμερα εδώ. Θέλανε μέχρι και τελευταία προσπαθούσα να το κάνω, δεν το έχω καταλάβει ότι ήταν πραγματικά τόσο σημαντικό, αλλά τελικά βρέθηκαν λύσεις και έγινε πολύ σημαντική διαπρόσωπια. Θα σας κουράσω για πολύ λίγο ακόμα, είναι ένα τρελεράκι διάρκειας 5 λεπτών. Θα ήθελα να δείτε γιατί είναι αυτό το πράγμα που πήγε στις Κάνες και άνοιξε το δρόμο και τις υπόλοιπες περιοχές. Τα πλάνα που απαρτίζουν αυτό το πεντάλεπτο είναι και από τις υπόλοιπες 8 περιοχές που έχουν επισκεφτεί στην Ελλάδα. Θέλω πολύ σύντομα μόνο όσον αφορά την επιχειρηματικότητα να πω κάτι, επειδή πραγματικά πηγαίνοντας σε αυτές τις πόλεις και έχοντας και εγώ την ευκαιρία να μιλήσω από κοντά με τους επιχειρηματίες του κλάδου, με Δήμο, Περιφέρεια κτλ. Πρέπει κάποια στιγμή η ελληνική επιχειρηματικότητα λίγο, όχι επειδή βρίσκεται αυτή τη στιγμή η χώρα μέσα σε κάποια κρίση οικονομική, αλλά επειδή πρέπει να αξιολογήσουμε λίγο καλύτερα το προϊόν το οποίο έχουμε στα χέρια μας και να αλλάξουμε την επιχειρηματική νοοτροπία μας. Δηλαδή, το ελληνικό επιχειρήν πρέπει κάποια στιγμή να προσπαθήσει να πιάσει τους ρυθμούς τους έξω. Δεν έχουμε καμία δικαιολογία πλέον να μένουμε τόσο μα τόσο πίσω. Η τεχνολογία δεν στερούμε σε τίποτα, η τεχνογνωσία των ανθρώπων επίσης. Έχουμε όλα τα φόντα να μπορέσουμε κάτω και να σταματήσουμε πλέον να θεωρούμε ξένη γλώσσα όρους όπως ξέρω εγώ το affiliate marketing, video marketing, όρους ο κόσμος έξω, ενώνει αυτού του είδους τις δυνάμεις, ακολουθεί αυτή την τεχνογνωσία και παράγει ένα προϊόν. Δεν κατακτούνται οι αγορές εμπορικά, είτε μιλάμε για την τουριστική βιομηχανία είτε για κάποια άλλη αγορά, ως διαμαγείας, γιατί κάποια χώρα έχει απλά ένα όνομα brand name ή ένα μεγάλο και έξυπνο επιχειρηματία. Οι δρόμοι ανοίγονται
Γιατί υπάρχει μια συνεργασία δύναμη και εμείς σήμερα εδώ, ευτυχώς μόνο Χριστός, δεν στελούμεθα πλέον τίποτα. Και το ανθρώπινο δυναμικό το έχουμε και η τεχνογνωσία την έχουμε. Μπορούμε να ξεκινήσουμε λίγο και να θέσουμε. Handcrafted knives.